Είμαστε στη διαδρομή για Χόλμπος. Όπως προείπα για χθες, είναι ένα νησί λίγο 3 ώρες από την Τουλούμ, διαδρομή περίπου. Από τις φωτογραφίες που έχω δει και τα hashtag είναι τέλειο. Έχει απίστευτες παραλίες που είναι και ο λόγος που πάμε. Όλα καλά, το μαλλί μου δεν μεγάλωσε ακόμα, είναι ακόμα κοντό. Αλλά γι' αυτό πήρα την καπελάρα. Έτσι, ναι. Θα σας πάμε εκεί που τάπινε ο... τα ρούμια του... πώς λέγεται αυτός, τους πειρατές Καραϊβικής. Ο Τζόνι Ντεπ. Αυτός ο Τζόνι Ντεπ, αυτός ο διάολος. Πάμε σε ένα τέτοιο mood. Είμαστε γύρω στις 3,5 ώρες σε ένα λεωφορείο, το οποίο έχει χαλάσει ο ξαρισμός από πάνω και δεν έχει τις τρύπες που το ρυθμίζει και φεύγει το air-condition. Και το νερό. Φεύγει το air-condition έτσι χύμα, στάζει από το ταβάνι και γενικά το Μεξικό είναι μια επιβίωση. Μια ωραία επιβίωση όμως. Αλλά πάμε στο Holbox, πάμε στον Παράδεισο, πάμε να κάνουμε πρωτοχρονιά και δεν γκρινιάζουμε. Κάνει κρύο στο λεωφορείο. Κάνει πολύ, κάνει πολύ κρύο, κρύο στο λεωφορείο. Τελικά το Holbox δεν ήταν και τόσο κοντά από εκεί που ήμασταν. Είναι πιο μακριά από όσο περιμέναμε. Holbox, που στη γλώσσα των Μάγια σημαίνει μαύρη τρύπα. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε το πλοίο, να περάσουμε πλοίο, καράβι, φέρι, δεν ξέρω τι είναι αυτό ακριβώς. Να περάσουμε απέναντι στο παραδεισένιο νησί του Χόλμπος. Πατέρα, Χόλμπος, καταλαβαίνεις, λέω Χόλμπος. Φτάσαμε. Μόλις ήρθαμε στο ξενοδοχείο μας, το οποίο στο Airbnb έδειχνε ότι είναι πάνω στην παραλία, αλλά τελικά δεν είναι πάνω στην παραλία. The best experience that I ever had in New York. Η άφηξή μας στο Χόλμπος μας βρήκε αρκετά ενθουσιασμένους και ο λόγος ήταν ότι το τριγύρω περιβάλλον δεν είχε καμία σχέση με ό,τι είχαμε συναντήσει έως τώρα στην Τουλούμ. Τουλούμ στην οποία πιστεύω ότι είδαμε ό,τι αξίζει να δει κάποιος. Είδαμε παραλίες, πυραμίδες, φάγαμε τάκος, πιάμε μεσκάλ. Τα κάναμε όλα γενικά, αλλά το Μεξικό δεν είναι η Τουλούμ, όπως πολλοί πιστεύουν ανά τον κόσμο. Το Μεξικό είναι ο δρόμος του, είναι τα χιλιόμετρα, είναι η ιστορία του, στοιχεία τα οποία ζήσαμε και θα σας δείξουμε μέσα από το Mission Mexico. Vamos! Life is a bitch.